Κανείς δεν στο έχει εξηγήσει έτσι μέχρι σήμερα. Όλοι μιλάνε για φλεγμονές. Αλλά τι σημαίνει αυτό πραγματικά? Θέλω να φανταστείς το σώμα σου σαν μια πόλη. Όταν όλα είναι ήρεμα, όλα είναι καλά. Εάν κάπου όμως ξεκινήσει η φασαρία, εκεί δημιουργείται φλεγμονή. Και αν αυτή η φασαρία, φλεγμονή, κρατήσει πολύ, αρχίζει και επηρεάζει την μνήμη σου, την ενέργειά σου, ακόμα και την καρδιά σου. Δυστυχώς, πολλοί άνθρωποι ζουν έτσι για πολλά χρόνια. Τα καλά νέα όμως ποια είναι? Στο προφίλ μου θα βρεις ένα link. Εκεί πέρα μπορείς να δεις ένα 6 λεπτό βίντεο, σύντομο, το οποίο σου δείχνω ακριβώς με ποιον τρόπο, με 100% φυσικό τρόπο και σε 120 μέρες να επαναφέρεις ξανά τους δείκτες φλεγμονών σε μια σωστή ισορροπία. Και με αυτόν τον τρόπο έχουμε βοηθήσει να αρχίσει πάρα πολλούς ανθρώπους με αλλεργίες, αυτοάνοσα και πάρα πολύ σοβαρές ασθένειες και νοσήματα. Μπες, δες το και από κάτω μετά έχει να κλείσει ένα ραντεβού 15 λεπτό μαζί μου, να λύσουμε απορίες και να σου πω πώς μπορείς να προμηθευτείς αυτή τη λύση. Μην το σκέφτεσαι, μπες στο link στο προφίλ μου.